Τώρα ακολουθεί η ομιλία του κ. Σίμου Σεφόπουλου, μαθηματικού πρώην γυμνασιάρχη και πρώην προϊσταμένου δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης, με τίτλο «Ποιος ήταν ο Δημήτριος Κάπος, Κλειδωρίκη, γενέτειρά του». Θα μου επιτρέψετε να σας μιλήσω από εδώ καθιστός, γιατί πρέπει να χειριστώ τον υπολογιστή. Θέλω να... πιο κοντά, θέλω να ευχαριστήσω τον Δήμαρχο που μας επέτρεψε και μας οδήγησε σε αυτήν εδώ την ιστορική στιγμή για τον Κλειδωρίκη, και θα ήθελα να σας μιλήσω λίγο για την ιστορία και το ρόλο που έπαιξε η μαθηματική εταιρεία στην πραγματοποίηση αυτού του έργου. Πριν από 10 χρόνια, 3 σχολικοί σύμβουλοι μαθηματικών ήρθαν στο Κλειδωρίκη και συναντηθήκαμε. Μου ζητήσανε να μάθουν αν στην πατρίδα του κάπου υπάρχει κάποιος δρόμος, κάποια πλατεία, κάποιο στοιχείο που να δείχνει ότι εδώ μεγάλωσε και κατάγεται ο μεγάλος αυτός μαθηματικός. Αφού διαπιστώσαμε ότι δεν υπάρχει κάτι, στην Αθήνα πήγαμε και βρήκαμε τον πρόεδρο της μαθηματικής εταιρείας εκείνη την εποχή, τον Γιώργο τον Δημάρχο. Του είπαμε αυτό το πρόβλημα, το μετέφερε στο ΔΣ της μαθηματικής εταιρείας και ανέθεσαν στον ειδικό σύμβουλο τότε της μαθηματικής εταιρείας, τον κύριο Μιχάλη Χρυσοβέργη, που ήταν ειδικός γραμματέας, και να κάνουμε κάποιες πρωτοβουλίες. Μαζί με τον Δημήτριο Κίνη, που βρίσκεται εδώ αυτή τη στιγμή, συμφωνήσαμε τις ενέργειες που πρέπει να κάνουμε. Εγώ, ο Μιχάλης ο Χρυσοβέργης και ο κύριος Μαργέλος, ο Σταύρος, επισκεφθήκαμε τον Δήμαρχο, τον Γιώργο τον Καπετσόνη. Του εκθέσαμε το πρόβλημα, αυτό συμφώνησε και το αποτέλεσμα αυτής της συνάντησης ήταν να γίνουν 2 ημερίδες εδώ στο Κλειδωρίκη, τον Νοέμβριο του 2015 και τον Οκτώβριο του 2018, που στην τελευταία ήταν παρόντες και ο Λουδοβίκος και η Ειρήνα κάπου, και αυτό το έργο λοιπόν συμπληρώθηκε σήμερα και θέλω να δώσω συγχαρητήρια και στον προηγούμενο Δήμαρχο και στον τωρινό Δήμαρχο και στους δημοτικούς συμβούλους που συνέβαλαν σε αυτήν εδώ την κατάσταση που έχουμε σήμερα, να γίνουν τα αποκαλυπτήρια της προδομής, και ουσιαστικά αποδεικνύεται ότι εν τη πράγμαση, δηλαδή, ότι η διοίκηση και το κράτος έχει συνέχεια. Επειδή είναι και της μόδας τώρα η τεχνητή νοημοσύνη, θα ήθελα να σας δείξω, ζήτησα πληροφορίες από την τεχνητή νοημοσύνη, να μου πούν για το Κλειδωρίκη την εποχή που γεννήθηκε ο Κάπος, το 1904 και μετά, και κάποιες πληροφορίες για τον Κάπο. Για να το δούμε. Δημήτριου Κάπου, που είναι το Κλειδωρίκη Φωκίδας. Αναζήτησα πληροφορίες για τον Δημήτριο Κάπου που βλέπετε στη διπλανή φωτογραφία και επέλεξα τις πλέον σημαντικές, τις οποίες σας παρουσιάζω από εδώ, από την πλατεία. Θα αρχίσω με λίγα λόγια για την γενέτειρά του, το Κλειδωρίκη. Δείτε πώς είναι σήμερα το Κλειδωρίκη, αλλά μην φανταστείτε ότι το χωριό ήταν πάντα έτσι.
Ήταν χωρίς αυτοκινητόδρομους, δύσκολο στο περπάτημα, γεμάτο θάμνους, από βάτα και πέτρες. Η σύνδεση με τον έξω κόσμο γινόταν με άμαξα μέχρι την παραλία Ερατινής και με πλοία στη συνέχεια. Ηλεκτρικό ρεύμα δεν υπήρχε. Τα σπίτια δεν είχαν τρεχούμενο νερό και η προμήθεια νερού γινόταν από τις πηγές που υπήρχαν στο χωριό, μπροστά στις οποίες περίμεναν υπομονετικά οι κάτοικοι να έρθει η σειρά τους για να γεμίσουν τα δοχεία τους. Το Λιδωρίκι είχε μόνιμο πληθυσμό περίπου 1.500 κάτοικους και ήταν πρωτεύουσα της επαρχίας Δωρίδας, με το μοναδικό γυμνάσιο στην περιοχή, στο οποίο φοιτούσαν 600 με 700 παιδιά κάποια εποχή. Οι μαθητές από τα γύρω χωριά διέμεναν σε νοικιαζόμενα δωμάτια στο Λιδωρίκι. Τα μαγαζιά του Λιδωρικίου εξυπηρετούσαν 56 χωριά της επαρχίας. Ο δρόμος από την Άμφισσα προς το Λιδωρίκι, που ήταν ο μοναδικός αμαξωτός δρόμος που συνέδεε την στερεά με την Δυτική Ελλάδα, έγινε πολύ αργότερα, γύρω στο 1930. Δεν υπήρχε, βλέπετε, ο σημερινός παραλιακός δρόμος, ο οποίος κατασκευάστηκε τη δεκαετία του 70. Οι Γερμανοί έκαψαν το Λιδωρίκι τον Αύγουστο του 1944, πυρπολώντας 480 κτίρια. Είναι χαρακτηριστικές οι φωτογραφίες που βλέπετε δίπλα. Από τότε άρχισε σιγά σιγά η μετανάστευση των κατοίκων στις αστικές περιοχές, η οποία συνεχίστηκε μέχρι τις ημέρες μας. Σήμερα είναι πρωτεύουσα του Δήμου Δωρίδας. Έχει γυμνάσιο, λύκειο, κέντρο υγείας, 2 ATM Εθνικής και Πειραιώς, δημόσιες αρχές, ΕΛΤΑ και εμπορικά καταστήματα. Σε αυτό το περιβάλλον που σας προανέφερα, μεγάλωσε ο Δημήτριος Κάπος και εδώ τελείωσε το Δημοτικό Σχολείο και το Σχολαρχείο. Σας εύχομαι καλή συνέχεια. Τώρα θα μιλήσω όχι τόσο για το επιστημονικό έργο του Δημητρίου Κάπου, γιατί αυτό το έχει αναλάβει ο αγαπητός μου κύριος καθηγητής, ο κύριος Δωριακώτης, και αισθάνομαι συγκινημένος που βρίσκομαι δίπλα σε αυτή το πάνελ με τον καθηγητή μου. Είναι και κάποιο ένα δέος βασικά. Λοιπόν, αυτό είναι το σπίτι που γεννήθηκε το 1904 ο Δημήτρης ο Κάπος, το οποίο βρίσκεται 100 μέτρα από αυτή τη στιγμή, από το σημείο που βρισκόμαστε τώρα, κάτω από την πλατεία. Ο διαπρεπής Έλληνας μαθηματικός είναι γιος του Ανδρέα και της Παρασκευής Κάπου, το γένος Μαριέλου. Παντρεύτηκε την Ελισάβετ Γκρος, καθηγήτρια γερμανικών στο Ινστιτούτο και αποκτήσανε 3 παιδιά που μας κάνουν την τιμή να παραβρίσκονται και οι 3 και τα 3 αυτή τη στιγμή εδώ. Ο Ανδρέας, βιοφυσικός, πρώην διευθυντής του Υπουργείου Περιβάλλοντος στο Αμβούργο της Γερμανίας, την Ήριδα, η Παρασκευή, γιατρό, ρευματολόγο, πρώην διευθύντρια στο Νοσοκομείο Ευαγγελισμού στην Αθήνα. Και τον Βενιαμίν, τον Λουδοβίκο, ομότιμο καθηγητή νευρολογίας στο Πανεπιστήμιο Βασιλείας της Ελβετίας. Το 1932, το 1923, σε ηλικία 19 ετών, γράφτηκε στα νομικά, όπως ακούσαμε, μετά από συμβουλή του πατέρα του και προτροπή του πατέρα του, αλλά στον πρώτο χρόνο, και αφού είχε φύγει ο πατέρας του από τη ζωή, εγγράφει στο μαθηματικό τμήμα της Φυσικομαθηματικής Σχολής του Πανεπιστημίου Αθηνών και το τελείωσε σε 3 χρόνια. Κατόπιν πήγε Φαντάρος το 1927 και όταν απολύθηκε διορίστηκε καθηγητής σε γυμνάσια. Το πρώτο γυμνάσιο στο οποίο διορίστηκε ήταν εδώ στο Λιδωρίκι.
Το βλέπουμε εδώ, καθισμένο με τα γυαλιά, βλέπετε, σε μία εκδρομή με το Γυμνάσιο Λιδωρικίου. Εκείνη την εποχή, το 1932 περίπου, όταν ήταν και υπουργός παιδείας ο Γεώργιος Παπαδρέου, διενεργήθηκε ένας διαγωνισμός στους καθηγητές της μέσης εκπαίδευσης για σπουδές, ευρύτερες σπουδές στο εξωτερικό. Ο Κάπος, όπως ακούσατε και προηγουμένως, ήρθε πρώτος σε αυτό το διαγωνισμό, έλαβε την υποτροφία και την αντίστοιχη εκπαιδευτική άδεια. Μετέβη λοιπόν στην Γερμανία, όπου για πρώτη φορά συνεργάστηκε με τον Άρμον Σόμερφελντ. Είναι ένας διάσημος Γερμανός καθηγητής, ο οποίος με τεράστια συνεισφορά στην ατομική και κβαντική θεωρία, φυσική. Στο Πανεπιστήμιο του Μονάχου του πρότεινε να κάνει διδακτορική διατριβή στη φυσική, αυτός δεν δέχτηκε, γιατί ήθελε να ασχοληθεί μόνο με τα μαθηματικά. Και έτσι, στο Πανεπιστήμιο του Μονάχου συνεργάστηκε και κοντά στον μεγάλο Έλληνα μαθηματικό, μέσα στους 10 καλύτερους μαθηματικούς του 20ου αιώνα, τον Κωνσταντίνο Καραθοδωρή. Με τον Κωνσταντίνο Καραθοδωρή η σχέση του δεν περιοριζόταν μόνο στο Πανεπιστήμιο, ο Κάπος ήταν και τακτικός επισκέπτης στο σπίτι του Καραθοδωρή και συνεχής περιπετειακός συνομιλητής του δασκάλου του, στον Αγγλικό Κήπο του Μονάχου. Τώρα, γιατί στον Αγγλικό Κήπο του Μονάχου? Σε μια ημερίδα που έγινε για τον Καραθοδωρή στην εστία Νέας Μύρνης, στην Αθήνα, μία δισέγγονη του Καραθοδωρή μας είπε ότι το σπίτι του Καραθοδωρή ήταν ακριβώς δίπλα από τον Αγγλικό Κήπο του Μονάχου. Έτσι εξηγείται λοιπόν οι συναντήσεις και η περίπατη του Καραθοδωρή με τον Κάπο. Η απόδειξη της συνεργασίας αυτής του Κάπου με τον Καραθοδωρή είναι μια ιδιόρχηρη επιστολή του Καραθοδωρή που βλέπετε στις 18 του 1942, που λέει: «Φίλε κύριε Παπακυριακόπουλε, ο Κάπος μου έφερε την αληθώς πάρα πολύ ωραία εργασία σας, την οποία μελετώ με τα μεγάλου ενδιαφέροντος. Ελπίζω να ευρεθεί κάποτε ο τρόπος να σας την επιστρέψω. Με πολύ φιλία, Κωνσταντίνος Καραθοδωρής». Ο Παπακυριακόπουλος ο Χρήστος Παπακυριακόπουλος ήταν καθηγητής μαθηματικός ειδικευμένος στην γεωμετρική τοπολογία. Έλαβε διδακτορικό το 1943 από το Πανεπιστήμιο Αθηνών με εισηγητή καθηγητή τον Νικόλα Πλητικό. Ο Κάπος το 1939 υπέβαλε τη διατριβή του στο Πανεπιστήμιο Αθηνών και στις 15 Απριλίου το 1940 αναγορεύτηκε διδάκτορας του Πανεπιστημίου με επιβλέποντα καθηγητή τον Παναγιώτη Ζεργό. Στη συνέχεια, διδάκτορας των μαθηματικών πλέον, το 1942, μετά από εισήγηση και συστάσεις του δασκάλου του Κωνσταντίνου Καραθοδωρή, εργάστηκε σε διάφορα πανεπιστήμια του εξωτερικού ως συνεργάτης καθηγητής, ως υφηγητής και ως αναπληρωτής καθηγητής και επιμελητής του Ολλανδού καθηγητή Βάντερ Βέντερ, που ακούσατε προηγουμένως τον κύριο Νεγροπόλη. Εδώ βλέπουμε στο Πανεπιστήμιο Αθηνών μία επίσκεψη του Βάντερ Βέντερ κατά την αναγόρευσή του σε επίτιμο διδάκτορα ανάμεσα στον Δημήτριο Κάπο και στον Πρίτανη τον Στυλιανό Κορέ. Το ίδιο και εδώ ο Κάπος, ο Βάντερ Βέντερ και ο Πρίτανης Στυλιανός Κορέ. Στη συνέχεια, ο Κάπος το 1952 στη Φυσικομαθηματική Σχολή του Πανεπιστημίου Αθηνών, εκεί τον εξέλεξαν έκτακτο εντεταλμένο καθηγητή της Α τακτικής έδρας των μαθηματικών. Έτσι αρχίζει νέα εποχή για τα μαθηματικά στην Ελλάδα. Το 1953 αρχίζει να κάνει μάθημα στο Πανεπιστήμιο Θεωρίας Συνόντων. Όλοι οι φοιτητές στη διδασκαλία του τον άκουγαν με μεγάλη προσοχή, αλλά και απορία, γιατί ερχόμενος ο Κάπος στο Πανεπιστήμιο
ανατρέπει την μέχρι τότε διαδρομή των μαθηματικών που διδάσκονταν στη χώρα μας και που ήταν προσανατολισμένοι στη συνέχεια της μέσης εκπαίδευσης. Ο Κάπος, με τον ερχομό του, ανοίγει ένα νέο παράθυρο και φέρνει νέα εποχή στην επιστήμη των μαθηματικών. Αυτά τα τελευταία μας τα είχε εκμεστηρευτεί ο Αντώνης Παναγιωτόπουλος, μετέπειτα πρίτανης του Πανεπιστημίου Πειραιά, όταν τον είχαμε επισκεφθεί στο σπίτι του για να μάθουμε και να μας πει διάφορες πληροφορίες για τον Κάπο. Το Μάιο του 1956 εκλέγεται πανψηφί τακτικός καθηγητής της έδρας των μαθηματικών και το 1958 αναλαμβάνει και τη διεύθυνση του Μαθηματικού Σπουδαστηρίου που σας ανέφερε ο κ. Νεκρεπόντης και ήταν ένα ανώτερο προαιρετικό φροντιστήριο στο οποίο γινόταν καθοδήγηση σε τελειόφοιτους και πτυχιούχους μαθηματικούς στην επιστημονική έρευνα και προετοιμασία για ανώτερες σπουδές. Τους φοιτητές που λάβανε τα διδακτορικά από τον Κάπο σας ανέφερε ο κ. Νερεβόντης. Ήταν λοιπόν πλέον σε θέση ο Κάπος να προσφέρει τις πολύτιμες υπηρεσίες του στην ελληνική μαθηματική επιστήμη. Ανταποκρινόμενος πλήρως στα διδακτικά του καθήκοντα, εδώ τον βλέπουμε σε ενδράσεις στον πίνακα, παράλληλα αποδίδεται και στον ερευνητικό έργο. Με φωτισμένη την ηγεσία του, την περίοδο αυτή, τα μαθηματικά στην Ελλάδα γνώρισαν μεγάλη πραγματικά άνθηση και έκαναν έντονα αισθητή την παρουσία της στη χώρα μας, στον διεθνή επιστημονικό χώρο. Το 1963-64 μεταβαίνει στις Ηνωμένες Πολιτείες, όπου ασχολείται με την έρευνα και τον στηρίζει οικονομικά το National Science Foundation. Τιμή Σένεκεν αναγορεύτηκε και επίτιμο μέλος δύο μεγάλων μαθηματικών εταιριών. Να δούμε κάποιες δραστηριότητες του καθηγητή. Βλέπουμε εδώ το Κάπο με πολλούς μαθητές τους, φοιτητές. Παρατηρούμε ότι υπάρχει μεγάλη ανδροκρατρία, μόνο δύο κοπέλες υπάρχουν που σπουδάζουν μαθηματικά. Η κυρία εδώ πρέπει να είναι η Σουζάννα Παπαδοπούλου. Η Σουζάννα Παπαδοπούλου, η οποία ήταν και παρούσα στη δεύτερη μερίδα που έγινε εδώ στο Λιδωρίκι, σε αυτή την αίθουσα, και ήταν και κεντρική ομιλήτρια. Από κάτω από τον Κάπο που βλέπετε είναι ο Γεράσιμος Λεγάτος. Ο Λεγάτος ήταν ο εκλαϊκευτής των διαλέξεων και των μαθημάτων του Κάπο. Οι φοιτητές του είχαν βγάλει ένα παρατσούκλι μοντίστρα, γιατί κοίταγε στον πίνακα, ήταν εξαιρετικός δάσκαλος. Εδώ πάλι μια φωτογραφία με τους φοιτητές του. Παρατηρώ εδώ είναι ο Φρέδος Παπαγγέλου. Αυτός. Ο Λεγάτος πάντα παρόν και αυτός είναι ο Παναγιωτόπουλος, ο Αντώνης. Εδώ βλέπετε είναι μια εκδρομή που έχει κάνει το Πανεπιστήμιο, η Μαθηματική Σχολή στην Άνδρο. Έχω την εντύπωση ότι, κύριε Ανδρέα, κάπου πρέπει να είστε εσείς αυτός, Μάλιστα. Πάντα παρόν ο Λεγάτος. Το ίδιο και εδώ. Το 1960 με το μαθητή του Φρέδο Παπαγγέλου σε πλοιάριωση στο Χόρνη, φωτεινό μυαλό με πανεπιστημιακή καριέρα στην Αγγλία και στην Αμερική. Σε ένα μαθηματικό παγκόσμιο συνέδριο στη Νίκαια της Γαλλίας το Σεπτέμβριο του 1970. Το ίδιο και σε διεθνές συνέδριο μαθηματικό στην Κρήτη το 1972. Μάλιστα, εδώ είναι το ΔΣ της Ελληνικής Μαθηματικής Εταιρείας,
που ο Κάπος ήταν αντιπρόεδρος και δίπλα του ο νεαρός που βλέπετε είναι ο Αντώνης Παναγιωτόπουλος, που τον είχε υπεύθυνο ο Κάπος στο μαθηματικό σπουδαστήριο. Και έγινε αργότερα πριν τον στο Πανεπιστημίο Πειραιά. Μάλιστα, εδώ το 1961 ο καθηγητής Πανεπιστημίου Λειψίας Βάντε Βέρντεν, προσκεκλημένος της μαθηματικής εταιρείας. Τον βλέπουμε, ο Κάπος είναι ανάμεσα στον Βάντε Βέρντεν και δεξιά που βλέπετε τον κύριο με το καπέλο και με την καπαρτίνα είναι ο Αριστίδης Πάλας, ο πρόεδρος της μαθηματικής εταιρείας, γνωστός από τα φροντιστήρια Πάλα. Και μια εκδήλωση προς τιμή του Κάπου στην αίθουσα του Βιομηχανικού Επιμελητηρίου της Λαμίας. Εδώ είναι η βράβευση ενός Γερμανού μαθηματικού καθηγητή του Πανεπιστημίου του Erlangen, Wolfgang Haupt. Αριστερά, ο πρόεδρος της μαθηματικής εταιρείας, Γενικός Επιτελετής Μιχαλόπουλος. Και αυτά είναι κάποια βιβλία, στα οποία αναφέρθηκε ο κ. Νεγαρκώδης προηγουμένως, διαφορικές εξισώσεις, θεωρία μηχανικών συναρτήσεων, διαφορικές εξισώσεις τέφρος α, ασκήσεις αναλύσεως, μάλιστα. Τον Οκτώβριο του 1968 συμμετέχει στην Επιτροπή Καταρτισμού του νέου αναλυτικού προγράμματος μαθηματικών στη μέση εκπαίδευση, η οποία αναλαμβάνει και την εποπτεία της συγγραφής βιβλίων. Τα είδαμε. Βάσει του προγράμματος αυτού. Δύο από τους συνεργάτες του Κάπου, ο Τζιώρας, ο κύριος Τζιώρας και Στάικος, συγγράφουν αντιστοίχως την ανάλυση και την άλγευρα για το Λύκειο. Ο Δημήτριος Κάπος προσέφερε ανεκτήμητες υπηρεσίες στην ελληνική μαθηματική κοινότητα με μεγάλο αριθμό μαθητών και σχεδόν μια γενιά στελέχωσαν τα ελληνικά και ξένα πανεπιστήμια και σχολεία. Η μαθηματική λοιπόν παιδεία των Ελλήνων μαθηματικών της εποχής μας κυρίως ανάγεται στον καθηγητή Κάπο και στη συνέχεια στον Στυλιανό Νεγρεπόντη. Μια σημαντική για τη γενέτειρά του αλλά και τον ίδιο πρωτοβουλία ήταν η ίδρυση μαζί με άλλους λιδωρικιώτες, επιστήμονες, το Σύνδεσμο Λιδωρικιωτών Οικειώνα. Ο Κάπος υπήρξε πρόεδρος στο Σύνδεσμο για αρκετά χρόνια και προσέφερε πολλές υπηρεσίες. Το βλέπουμε σήμερα στη φωτογραφία αυτή να καταθέτει στεφάνι στο μνημείο ηρώων, εδώ στο Αλωνάκι, στο Λιδωρίκι. Το ίδιο και εδώ. Εδώ είναι στην πλατεία της Βαθιάς, εκεί που είναι και η πρωτοβή. Στο ζωοδόχο πηγής, στη γιορτή της ζωοδόχου πηγής, που εκφωνεί ένα λόγο. Βλέπουμε αυτός εδώ είναι ο Περικλής ο Πέτρου, για χρόνια πολλά πρόεδρος της Δωρικής Αδερφότητας, και βλέπουμε και τον δικηγόρο, τον Γιάννη Σπούτα, που μαζί του ιδρύσανε το Σύλλογο Λιδωρικιωτών Οικειώνα. Και οι πρώτες συνεδριάσεις γινόταν στο γραφείο του δικηγόρου του Γιάννη Σπούτα. Εδώ στις απόκριες βλέπουμε ότι σέρνει το χορό. Το κρατάει ο Γεώργιος Γιαλακίδης, ο οποίος έχει δωρήσει ένα οίκημα στην πλατεία που στεγάζεται ο Πολιτιστικός Σύλλογος και στο δεύτερο όροφο η Δημοτική Βιβλιοθήκη. Και ο Ιωάννης Πούτας του δίπλα. Εδώ είναι ένα δίπλωμα που έδωσε ο Σύνδεσμος Λιδωρικιωτών Οικειώνα για την προσφορά του και την ίδρυσή του Άνω Συνδέσμου το έτος 1956. Σε όλη τη ζωή τα μαθηματικά και η ιδιαίτερη πατρίδα του το Λιδωρίκι ήταν οι μεγάλες του αγάπες. Συγκεκριμένα, όταν πήγαινε σε διάφορες ομιλίες και λέγανε ότι ο Κάπος είναι καθηγητής, έχει κάνει αυτό και αυτό, όταν έπαιρνε το λόγο, έλεγε ότι εκτός από αυτά, είμαι και πρόεδρος του
λόγου ιδεοκαιτών Ιγιώνα με μεγάλη έμφαση. Το χειμώνα του 1985, ενώ βρισκόταν στο Μόναχο και ολοκλήρωνε το μνημειώδες έργο του «Πιθανότητες στην κουβαντική μηχανική», δηλαδή πιθανότητες στη θεωρία των σωματιδίων του μικρόκοσμου, αυτό είναι, άφησε την τελευταία του πνοή κοντά στην οικογένειά του. Η απώλεια για την επιστήμη των μαθηματικών στην Ελλάδα ήταν μεγάλη. Ευχαριστώ που με ακούσατε.